Κοιτάξτε, κυρία Κασιμάτη, το μήνυμα της κάλπης των εσωκομματικών διαδικασιών για την ανάδειξη του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία νομίζω ότι είναι σαφές. Είναι μήνυμα αφενός για μια ισχυρή αξιωματική αντιπολίτευση και σε αυτό είμαστε ταγμένοι και συνεχώς γίνεται η μάχη και στη Βουλή και στην κοινωνία. Είναι μήνυμα ενότητας, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία είναι μια πολιτική και κοινωνική ανάγκη για τον ευρύτερο προοδευτικό χώρο. Η ενότητα φυσικά έχει και πολιτικό περιεχόμενο και βασίζεται σε συλλογικές διαδικασίες, στη λειτουργία των οργάνων και σε μια δημοκρατική διαδικασία. Άρα εδώ είναι πολύ σημαντικές και οι πρωτοβουλίες που θα πάρει ο Στέφανος Κασσελάκης στο επόμενο διάστημα. Και φυσικά το τρίτο μήνυμα είναι του να υπάρξει μια προοδευτική, εναλλακτική κυβερνητική πρόταση που να μπορεί να είναι πλειοψηφική στο μέλλον. Ναι. Επειδή έχουμε τις αυτοδιοικητικές εκλογές την ερχόμενη Κυριακή, θα ήθελα να επισημάνω πόσο κρίσιμη είναι η ψήφος των πολιτών. Και το ζήτημα της Θεσσαλίας είναι νομίζω χαρακτηριστικό. Γιατί σίγουρα υπάρχει ευθύνη κυβερνητική για τον τρόπο με τον οποίο υπήρξαν οι επεντάξεις έργων κρίσιμων υποδομών τα τελευταία 4 χρόνια, καθώς η κυβέρνηση Μητσοτάκη είναι μια κυβέρνηση 4,5 χρόνων πλέον, δεν είναι μια νέα κυβέρνηση. Και όσον αφορά τα αντιπλημμυρικά και όσον αφορά τη μη αξιοποίηση των κονδυλίων από το Ταμείο Ανάκαμψης για την πολιτική προστασία, αλλά υπάρχει μια τεράστια ευθύνη και της περιφέρειας Θεσσαλίας, όπου είδαμε ότι υπάρχει μια πλήρης ολιγορία γύρω από τα έργα αλλά και την πρόληψη, όπως βέβαια και αυτές οι απαράδεκτες σκηνές που είδαμε με τον Δήμαρχο Βόλου, τον κύριο Μπέο, όπου στην ουσία νομίζω ότι εδώ θα έπρεπε η Νέα Δημοκρατία ως κόμμα πια, αλλά και η ίδια η κυβέρνηση, να πάρουν μια ξεκάθαρη θέση. Δηλαδή και για τον τρόπο έκφρασης. Υπήρξε ανακοίνωση. Ο κύριος Μπέος δεν είχε ποτέ το χρήσμα για τη στήριξη της Νέας Δημοκρατίας. Ξέρετε, είναι λίγο υποκριτικό αυτό τη στιγμή που τον βλέπουμε σε όλες τις περιφερειακές συσκέψεις της Νέας Δημοκρατίας. Άρα λοιπόν η ψήφος είναι κρίσιμη, γιατί καθορίζει και τη ζωή μας, καθορίζει και την ανάπτυξη των περιφερειών μας, αλλά φυσικά πάντως, και την καθημερινότητα. Πάντως, κυρία Γιαννακοπούλου, και με αυτό να ολοκληρώσουμε, προκειμένου να έχετε κάποιο στόχο και να προσδοκάτε κάτι από το αποτέλεσμα των αυτοδιοικητικών εκλογών, θα πρέπει και το κόμμα σας να ρίξει τους τόνους και να μην υπάρχουν αυτά τα προβλήματα και οι γκρίνιες και η εσωκομματική μουρμούρα και ο κίνδυνος της διάσπασης. Καταρχάς, δεν υπάρχει κίνδυνος διάσπασης, κατά τη γνώμη μου. Ίσα-ίσα αυτό τόνισα. Είναι ένα δημοκρατικό κόμμα. Είναι φανερό και φυσιολογικό μετά από μια εκλογική διαδικασία 3 μηνών και μετά από την ήττα που είχαμε στις εκλογές να υπάρχουν συζητήσεις, να υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις. Αλλά αυτό που βασικά είναι το βασικό μήνυμα και η δική μας η αποστολή είναι ακριβώς να ανταποκριθούμε στην ανάγκη μιας ισχυρής αντιπολίτευσης σε μια περίοδο μάλιστα που η κυβέρνηση αυτή είδαμε από το πραξικόπημα στην ΑΔΑΕ μέχρι το αντεργατικό νομοσχέδιο, μέχρι τα προβλήματα τα μεγάλα, τα καθημερινά της ακρίβειας, της οικονομίας και όλα αυτά που ζει ο ελληνικός λαός. Άρα εμείς είμαστε εδώ πάνω απ' όλα για να εκφράζουμε την κοινωνία και να της δίνουμε προσδοκία και προοπτική.